Είμαι καθηγήτρια γλωσσολογίας στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και αυτή τη στιγμή επισκέπτομαι καθηγήτρια ή συνεργαζόμενη καθηγήτρια στο Center for Hellenic Studies at the University of Chicago. Έτσι λοιπόν έγινε και αυτή η πρώτη μου επαφή με το AI. Βρισκόμουν στην Αμερική τον Νοέμβριο του 2022 όταν βγήκε το ChatGPT. Και τότε σκέφτηκα ότι θα ήταν πραγματικά πολύ δύσκολο το να μείνω έξω από αυτό το παιχνίδι, δηλαδή να υποστώ αυτό που λέμε digital divide. Επίσης ήταν και κάτι άλλο στο μυαλό μου, το γεγονός ότι είναι αυτό το εκπαιδευτικό παράδοξο με την τεχνητή νοημοσύνη, ότι οι μαθητές μπορεί να ξέρουν περισσότερο από τους δασκάλους. Άρα λοιπόν, επειδή θέλησα να μην το υποστώ αυτό και θέλησα να είμαι μέσα στο παιχνίδι και στις εξελίξεις, αποφάσισα να ενημερωθώ και να μάθω περισσότερα πράγματα για όλα αυτά τα ζητήματα. Επομένως, στο πλαίσιο των κοινωνικών επιστημών, πώς και ενδιαφερθήκατε για την ενσωμάτωση και πέρα βέβαια από το να προλάβετε και τους μαθητές που είναι πολύ σωστός λόγος, τι άλλο θα λέγατε που σας παρακίνησε για να πάτε προς εκείνο το σημείο? Διάβασα πάρα πολύ και έβλεπα τα ωφέλη τα οποία φαίνεται ότι υπάρχουν γενικότερα για την εκπαίδευση και έτσι λοιπόν αποφάσισα ότι είναι πολύ σημαντικό να δοκιμάσω τελικά πώς γίνεται να έχουμε αυτή την εξατομικευμένη μάθηση, γιατί είναι πολύ σημαντικό στο κομμάτι της εκπαίδευσης είναι ότι μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να κάνει τη μάθηση πιο εξατομικευμένη, δηλαδή να ταιριάζει ακριβώς στις ανάγκες του κάθε μαθητή χωριστά. Και άρα λοιπόν αυτό ουσιαστικά θα δώσει και μεγαλύτερο κίνητρο στο μαθητή να παρακολουθήσει, γιατί έτσι όπως είναι η τάξη σήμερα, ουσιαστικά ένα περίπου 20% των μαθητών δεν καταφέρνει να αποκτήσει τα μαθησιακά αποτελέσματα της κάθε τάξης. Αυτό λοιπόν ήταν μια μεγάλη πρόκληση και αυτός ήταν ο λόγος που θέλησα και σε αυτόν τον χώρο των επιστημών να δοκιμάσω και να δω τι δίνει και βλέπω ότι πραγματικά όλα αυτά που φαίνεται να έχω διαβάσει σιγά σιγά μπορώ και τα υλοποιώ. Θα μπορούσατε να μας πείτε κάποια συγκεκριμένα tools που χρησιμοποιείτε του AI μέσα στη διδασκαλία σας? Χρησιμοποιώ βέβαια πάρα πολύ όλα τα chatbot και μάλιστα ένα αγαπημένο μου παιχνίδι είναι μαζί με τους φοιτητές μου να τους βάζω να χρησιμοποιούν διαφορετικά chatbot και να τα αξιολογούν, οπότε αυτό είναι σημαντικό. Και επίσης χρησιμοποιώ πολλά εργαλεία για εικόνα, βίντεο, Night Cafe Studio, Midjourney, το Canvas και όλα αυτά. Οπότε όλα αυτά προσπαθώ να δω πώς μπορούν να βελτιώσουν όλη τη διδακτική διαδικασία. Υπήρξε κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα που αντιμετωπίσατε στη διδασκαλία ή στο engagement των μαθητών ή κάποια ευκαιρία που θα θέλετε να εκμεταλλευτείτε και χρησιμοποιήσατε αυτά τα συγκεκριμένα tools? Το βασικότερο ήταν ότι ήθελα να ξεπεράσω τον φόβο απέναντι στην τεχνητή νοημοσύνη που είναι πολύ φυσιολογικό όλοι να νιώθουμε. Άρα λοιπόν ένα μεγάλο στοίχημα που έβαλα με τον εαυτό μου και αυτό είναι και μια στρατηγική που τη συστήνω ανεπιφύλακτα, είναι το γεγονός ότι είπα ότι κάθε μέρα θέλω να μαθαίνω ένα μικρό πράγμα για την τεχνητή νοημοσύνη. Και για να έρθω στο ερώτημά σου, το μεγαλύτερο λοιπόν πρόβλημα που αντιμετώπισα είναι ότι όλο αυτό ανανεώνεται πάρα πολύ γρήγορα. Κάθε μέρα προκύπτουν διαφορετικά πράγματα και ακριβώς λοιπόν το μεγάλο challenge για μένα και η πρόκληση που έθεσα στον εαυτό μου ήταν να μαθαίνω ένα μικρό πράγμα κάθε μέρα για την τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτό συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλους και ειδικότερα στην ομάδα των εκπαιδευτικών, οι οποίοι θα πρέπει πραγματικά να ενημερώνεται σαν παιχνίδι, όχι σαν άγχος ή σαν αγωνία, περισσότερο σαν μια προσωπική πρόκληση. Θεωρείτε πως η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στα μαθήματα έχει επηρεάσει την προσοχή τους, τις ενδεχομένως ικανότητες και κάποια επιρροή πάνω στη βαθμολογία τους, γενικά σε αυτούς τους τομείς? Λοιπόν, τώρα η απάντηση αυτή μπορεί να πάρει πολλές διαφορετικές, η ερώτηση αυτή μπορεί να πάρει πολλές διαφορετικές απαντήσεις ανάλογα με από ποια οπτική θα το δεις. Η μία οπτική είναι το άγχος των δασκάλων. Τι κάνουμε με τους μαθητές, αντιγράφουν, τους δίνουμε τις εργασίες και πάνε και τις κάνουν στο ChatGPT. Τι λέω εγώ κάθε φορά που κάνω σεμινάρια στους εκπαιδευτικούς, ότι ακριβώς γι' αυτό πρέπει να αλλάξουμε το τι ζητάμε από τους μαθητές μας. Να τους ζητάμε να κάνουν πιο κριτικά πράγματα και εμείς οι ίδιοι από το να το απαγορεύσουμε, καλό θα είναι να τους βάλουμε, να το χρησιμοποιήσουμε με τους δικούς μας όρους. Για παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε τους μαθητές μας να κάνουν αυτή πρώτα μια περίληψη ενός κειμένου, να βάλουν το ChatGPT να κάνει περίληψη από το ίδιο κείμενο και να συγκρίνουμε τις δύο περιλήψεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ουσιαστικά βοηθά την κριτική σκέψη, βοηθά την αξιολόγηση, έτσι. Και άρα λοιπόν καλλιεργεί νέες δεξιότητες στους μαθητές μας. Άρα λοιπόν αυτό είναι το πρώτο κομμάτι της απάντησης. Δεν πρέπει να το φοβόμαστε, πρέπει απλά να αλλάξουμε
το τι ακριβώς κάνουμε με το ChatGPT. Μέχρι στιγμής, τι αντιδράσεις έχετε λάβει από τους φοιτητές ή από άλλους συναδέλφους σχετικά με την ενσωμάτωση του AI στη διδασκαλία σας? Υπήρξε κάποια, ας πούμε, αξιοσημείωτη αντίδραση ή κάποιο σχόλιο? Για να το συνδέσω λοιπόν με το προηγούμενο ερώτημα και να το πιάσω πρώτα από την πλευρά των φοιτητών, οι φοιτητές αυτό που κάνουν είναι στο μεγαλύτερο βαθμό πολύ εύκολα να βρίσκουν και γρήγορα απαντήσεις σε ό,τι τους ζητάμε, οτιδήποτε, ακόμα και για απλά πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι ανησυχητικό. Είναι πολύ ανησυχητικό, γιατί έτσι ουσιαστικά θα τονίσει η ανθρώπινη νόηση. Και αυτό είναι κάτι που δεν το θέλουμε. Άρα γι' αυτό λέω και ξαναλέω ότι πρέπει να βάλουμε την τεχνητή νοημοσύνη με τους δικούς μας όρους και να βάλουμε τους φοιτητές ή τους μαθητές να χρησιμοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη, κάνοντας πιο κριτικά πράγματα. Και αυτό επίσης το συνδέω και με το γεγονός ότι δυστυχώς οι μαθητές έχουν μια τάση για αυτή την ευκολία. Και επίσης και κάτι άλλο σημαντικό, λόγω του πολύ χρόνου στην οθόνη, έχει μειωθεί σε μεγάλο βαθμό αυτό που λέμε το attention span, δηλαδή η δυνατότητα εστίασης προσοχής, και άρα σήμερα σχεδόν δεν μπορούν να κάτσουν και να διαβάσουν ένα κείμενο, δεν μπορούν να παρακολουθήσουν μια διάλεξη. Χρειάζονται πολύ πύκνωση πληροφορία σε σύντομο χρόνο, με βίντεο, με πολλαπλά ερεθίσματα. Άρα λοιπόν χρησιμοποιώντας το ChatGPT είναι ένα εργαλείο για μας για να κάνουμε για αυτούς λίγο πιο νοητικά προκλητική τη διαδικασία. Ωστόσο, ξαναλέω, θα πρέπει να την κάνουμε με τους δικούς μας όρους. Αλλιώς έχουμε χάσει το παιχνίδι και θα κάνουμε μαθητές οι οποίοι χρησιμοποιούν για τα πάντα το ChatGPT ή άλλα chatbot ή άλλη τεχνητή νοημοσύνη και ατονεί η δική τους νοημοσύνη. Από την πλευρά των καθηγητών τώρα, αυτό που είναι το βασικό συναίσθημα που αντιμετώπισα στην αρχή ήταν ο φόβος και το δέος. Που, όπως είπα και πριν, είναι πολύ λογικά να έχουμε απέναντι σε αυτό το καινούριο που έρχεται μπροστά μας, έτσι. Και ακριβώς για να αντιμετωπίσουμε αυτό το φόβο και το δέος είναι σημαντικό να το γνωρίσουμε. Αυτός ήταν και ο λόγος για τον οποίο έγραψα και ένα βιβλίο, το «Διδάσκοντας και μαθαίνοντας γλώσσα» με το ChatGPT, γιατί σκέφτηκα ότι μέχρι οι εκπαιδευτικοί τουλάχιστον να εξοικειωθούν με την τεχνητή νοημοσύνη, να λάβουν συστηματική επιμόρφωση, θα περάσει πολύς χρόνος και όλο αυτό το διάστημα θα υπάρχει αυτός ο φόβος. Θέλησα λοιπόν να κάνω ένα απλό βιβλίο μέσα από 10 μαθήματα, το πώς μπορεί ο καθένας να χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο το συγκεκριμένο ή και άλλα αντίστοιχα chatbot για να μπορέσει να διδάξει καλύτερα ή να μάθει μια γλώσσα. Κοιτάζοντας λίγο μπροστά, θα ήθελα να μου πείτε τι μελλοντικές εξελίξεις ή τάσεις προβλέπονται ή προβλέπετε και εσείς οι ίδια για την ενσωμάτωση του AI στην εκπαίδευση στις κοινωνικές επιστήμες. Λοιπόν, αυτό νομίζω εξαρτάται λίγο πολύ και από την χώρα για την οποία μιλάμε. Σε χώρες όπως η Αμερική αυτό πολύ σύντομα θα γίνει, έχει γίνει σε κάποιο βαθμό και θα γίνει και πολύ σύντομα. Σε άλλες χώρες όπως η χώρα μας θεωρώ ότι εκτιμώ ότι θα πάρει παραπάνω χρόνο, αλλά το σίγουρο είναι ότι οι αλλαγές θα είναι σαρωτικές. Θα είναι σαρωτικές πρώτα-πρώτα στον ρόλο των υποκειμένων οι οποίοι λαμβάνουν χώρα σε μέρος σε αυτή τη διαδικασία, οι εκπαιδευτικοί για παράδειγμα. Θα αλλάξουν εντελώς το τι κάνουν. Ρωτούν πολλοί, θα εξαφανιστούμε εμείς στο μέλλον? Η δική μου απάντηση είναι όχι. Δεν θα εξαφανιστούμε, είμαστε πολύ πολύτιμοι για να εξαφανιστούμε, απλά θα αλλάξουμε αυτό που κάνουμε. Τώρα είμαστε πηγή της γνώσης, τότε θα είμαστε αυτοί που θα συντονίζουμε το πόσο ο μαθητής θα προκεσεγγίζει τα μαθησιακά περιεχόμενα που θα του διατίθενται με πληθώρα και θα τον βοηθούμε να αναπτύξει εκείνη την μεταγνώση και την κριτική σκέψη για να επιλέγει τα κατάλληλα εργαλεία για αυτόν. Αυτές θα είναι οι σαρωτικές αλλαγές, γιατί το σχολείο του μέλλοντος ενδεχομένως να μην είναι σε φυσικό χώρο, να είναι πίσω από μια οθόνη, θα είναι όμως συστηματική διαδικασία και εκεί εμείς οι εκπαιδευτικοί θα είμαστε πολύτιμοι για να συντονίζουμε όλο αυτό και επίσης να κρατήσουμε και τις ισορροπίες ανάμεσα στην τεχνητή και την ανθρώπινη νοημοσύνη. Ποιες ηθικές, προκλήσεις αντιμετωπίζετε με την αυξανόμενη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση? Πώς εξισορροπείτε τα ωφέλη της με τους πιθανούς κινδύνους, όπως είναι η λογοκλοπή, κάποιες προκαταλήψεις που μπορεί να έχουν τα chatbots ή γενικότερα την παραπληροφόρηση, η οποία όπως και να έχει στο διαδίκτυο είναι ανεξέλεγκτη? Θέσατε ακριβώς τα ηθικά ζητήματα που θέτει η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και η απάντησή μου σε αυτό είναι ότι όλο αυτό το διάστημα προσπαθώ να βοηθήσω την εκπαιδευτική κοινότητα να αποκτήσει αυτό που λέμε γραμματισμό στην τεχνητή νοημοσύνη,
για να μπορέσει ταυτόχρονα η εκπαιδευτική κοινότητα αυτό να το εμφυσίσει και στους μαθητές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό μαθητές και εκπαιδευτικοί να έχουμε γραμματισμό στην τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή τι είναι αυτό. Όχι μόνο να γνωρίζουμε τα είδη, το πού χρησιμοποιείται και πού εφαρμόζεται, αλλά θα πρέπει επίσης να γνωρίζουμε και τους ηθικούς, τα ηθικά ζητήματα, τα ηθικά διλήμματα, τα προσωπικά δεδομένα. Δεν είναι μόνο αυτό που είπατε, είναι επίσης τα προσωπικά δεδομένα και πώς χρησιμοποιούνται. Είναι οπωσδήποτε τα deepfakes, είναι το ότι υπάρχει προκατάληψη στα δεδομένα, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη εκπαιδεύτηκε με ό,τι είχε γραφτεί στον ανθρώπινο πολιτισμό μέχρι σήμερα. Όμως για να αναλογιστούμε, ποιοι έχουν γράψει αυτά τα κείμενα? Είναι πολλές οι μαύρες γυναίκες, για παράδειγμα, που έχουν συμμετάσχει σε όλη αυτή τη διαδικασία? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω επίσης και πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ηθικά. Αλλά έχω και κάθε λόγο να πιστεύω ότι υπάρχει και μια πιθανότητα αυτή η προκατάληψη των δεδομένων, όταν χρειαστεί να χρησιμοποιηθεί η τεχνητή νοημοσύνη, δικαιοσύνη για παράδειγμα, ή στην ανέβρεση εργασίας, να είναι προκατηλημένη απέναντι από κάποιες ομάδες ανθρώπων. Εύχομαι όχι, αλλά και δεν μπορώ να το αποκλείσω. Άρα λοιπόν ο γραμματισμός στη τεχνητή νοημοσύνη είναι η απάντηση, που είναι να γνωρίζουμε τα είδη και το που εφαρμόζεται, τα ηθικά ζητήματα που τύχονται, και που ένα άλλο ηθικό ζήτημα είναι και αυτό που λέμε το echo chambers, δηλαδή η θάλαμη αντίχησης, γιατί οι αλγόριθμοι όταν διαβάζουμε κάτι αποτυπώνουν το οτιδήποτε. Και έτσι λοιπόν τροφοδοτούν το timeline μας με άρθρα του ίδιου συγγραφέα με αυτό που μας αρέσει, ή της ίδιας θεωρίας, των ίδιων πολιτικών αντιλήψεων, και αυτό μας κάνει να ζούμε σε μια φούσκα και να νομίζουμε ότι όλοι διαβάζουν και πιστεύουν τα ίδια με εμάς. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται όταν δύο άνθρωποι που έχουν βγει από δύο τέτοιες διαφορετικές φούσκες πρέπει να συνεργαστούν για να λύσουν ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που αφορά τον πλανήτη. Είναι αδύνατο. Αυτό λοιπόν θέτει πολλά ζητήματα. Σκεφτείτε στις τάξεις μας. Μαθητές που έχουν βγει από τέτοιες διαφορετικές φούσκες, πώς θα μπορέσουν να έλθουν σε ένα γνήσιο και πλουραλιστικό διάλογο? Άρα λοιπόν, εγγράμματι στην τεχνητή νοημοσύνη, να τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Να γνωρίζουμε επίσης και άλλα ζητήματα, όπως για παράδειγμα το ότι αυτά τα συστήματα είναι πολύ ενεργοβόρα και κάθε φορά που πατάμε το κουμπάκι στο ChatGPT για να μας δώσει μια απάντηση, είναι σαν να χύνουμε ένα λίτρο νερό. Γραμματισμός λοιπόν στην τεχνητή νοημοσύνη είναι να γνωρίζω τα είδη, το που χρησιμοποιείται, τα ηθικά ζητήματα, να τη χρησιμοποιώ κριτικά και ηθικά, και επίσης να μπορώ να επικοινωνήσω με τις μηχανές. Και να συμπληρώσω σε αυτό εδώ ένα παράδειγμα ωραίο. Σκεφτείτε πόσο οι μεγαλύτερες γενιές έχουν μεγάλη δυσκολία να επικοινωνήσουν με τις μηχανές. Όταν εμείς οι μεγαλύτεροι παίρνουμε, για παράδειγμα, σε μια οποιαδήποτε εταιρεία που έχει AI στο. Παλιά λέγαμε είναι τηλεφωνητής, δεν είναι τηλεφωνητής, είναι ένα σύστημα AI, έτσι. Για να κάνουμε τη δουλειά μας και να εξυπηρετηθούμε, στο τέλος πραγματικά αγανακτισμένοι κλείνουμε το τηλέφωνο, ακριβώς, γιατί δεν ξέρουμε τον κατάλληλο τρόπο να επικοινωνήσουμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Το ίδιο στην Γαλλία, το ταχυδρομείο έχει βάλει σύστημα AI για την εξυπηρέτηση, και οι μεγαλύτερες ηλικίες δεν μπορούν να το χρησιμοποιήσουν γιατί δεν ξέρουν. Και βέβαια να αναφερθούμε και στο GovGR που έχουμε στην Ελλάδα για να καταθέτουμε τους φόρους μας και όλα αυτά. Πόσο εύχριστο είναι για τους μεγαλύτερους στην ηλικία, πόσο μπορούν να το κάνουν. Έτσι. Όλα αυτά είναι ζητήματα που πρέπει να τα σκεφτούμε. Είναι δηλαδή όχι μόνο γνωρίζω τα είδη, το χρησιμοποιώ και τα μπορώ και να επικοινωνώ με τις μηχανές, και αυτό είναι σημαντικό. Σωστά. Και από κάποιες μελέτες που έχω διαβάσει τώρα τελευταία, λένε ότι είναι πολύ σημαντικό για να πάρουμε το αποτέλεσμα όπως το θέλουμε εμείς από μια μηχανή, να μπορούμε να επικοινωνούμε μαζί της και να της δίνουμε πολύ συγκεκριμένες οδηγίες και όχι γενικά και αυθαίρετα πες μου τους πιο δημοφιλείς συγγραφείς, ας πούμε, αυτή την περίοδο. Τώρα θέτεις και το ζήτημα και των καινούργιων επαγγελμάτων. Ξέρεις, στην Αμερική ένα επάγγελμα που είναι πολύ της μόδας τώρα και πληρώνεται πάρα πολύ καλά είναι αυτό που λέμε prompting engineer, δηλαδή ο μηχανικός που φτιάχνει τα prompts, τα ερωτήματα παρακίνησης. Και οι εταιρείες πληρώνουν πάρα πολλά χρήματα σε αυτούς τους prompting engineer για να τους φτιάχνουν τα κατάλληλα ερωτήματα παρακίνησης, ώστε να αυξήσουν την παραγωγικότητά τους. Συμβουλές αδύνατες σε άλλους εκπαιδευτικούς που σκέφτονται να ενσωματώσουν την τεχνητή νοημοσύνη στη διδασκαλία τους, ή αν έχετε κάποια καλή πρακτική, ας πούμε, να μοιραστείτε. Η συμβουλή που δίνω είναι πρώτον να ξεπεράσουν τον φόβο. Και πώς να ξεπεράσουν τον φόβο? Διαβάζοντας, βλέποντας σύντομα βίντεο για την τεχνητή νοημοσύνη, παρακολουθώντας σεμινάρια. Και αφού λοιπόν το κάνουν αυτό, το δεύτερο στάδιο είναι αυτή η στρατηγική που ανέφερα πιο μπροστά. Κάθε μέρα μια μικρή πρόκληση με τον εαυτό τους, να μαθαίνουν ένα καινούριο πράγμα για την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό θα τους κάνει να νιώσουν πιο άνετοι,
να χρησιμοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση, γνωρίζοντας και όλους τους κινδύνους της. Άρα λοιπόν η συμβουλή μου είναι αυτή και η στρατηγική μου είναι αυτή προς τους εκπαιδευτικούς ή γενικότερα όλη την ομάδα, την κοινωνική που θα ήθελε να ασχοληθεί και να μάθει για τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλετε να μοιραστείτε σχετικά με την εμπειρία σας στην εκπαίδευση με την τεχνητή νοημοσύνη ή κάποιες τελικές σκέψεις ή ιδέες? Χαίρομαι πάρα πολύ με τα καλά που θα φέρει για την εκπαίδευση η τεχνητή νοημοσύνη, όχι μόνο την εξατομίκευση, αλλά και τη διαφοροποίηση. Θα μπορώ λοιπόν να κάνω τη διδασκαλία μου πιο προσβάσιμη σε άτομα με μαθησιακές δυσκολίες, με διαφορετικές αναπηρίες, που μέχρι τώρα στα λόγια ήταν έτσι πολύ ψηλά στην προτεραιότητα, αλλά στην πράξη στις τάξεις μας, οι τάξεις μας δεν ήταν προσβάσιμες. Έτσι, αυτό λοιπόν θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχω όμως ταυτόχρονα στο μυαλό μου και επίγνωση όλων των κινδύνων που εμπεριέχει, ειδικά για τους νέους, η χρήση τεχνητής νοημοσύνης, και πραγματικά το μεγάλο στίχημα είναι πώς θα μπορέσω και εγώ να χρησιμοποιήσω την τεχνητή νοημοσύνη με ηθικό και κριτικό τρόπο και έτσι ώστε η ανθρώπινη νοημοσύνη να μην ατονίσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Γρυλίτη, για τον χρόνο σας.